Και δώσε, Κύριε, σε εμάς που πηγαίνουμε να κοιμηθούμε, ανάπαυση σώματος και ψυχής. Διαφύλαξέ μας από το σκοτεινό ύπνο της αμαρτίας και από κάθε σκοτεινή και νυχτερινή αμαρτωλίδωνη. Κατάπευσε τις ορμές των παθών, σβήσε τα πυρωμένα βέλη του πονηρού που με δόλο ρίχνει πάνω μας. Κατάστηλε τις επαναστάσεις της σάρκας μας και αποκοίμησε κάθε γήινη κοιλική σκέψη. Και δώρισέ μας, Θεέ, άγρυπνο νου, σόφρονα λογισμό, άγρυπνη καρδιά, ελαφρό ύπνο, απαλλαγμένο από κάθε σατανική φαντασία. Σήκωσέ μας από το κρεβάτι κατά την ώρα της προσευχής, στηριγμένους στις εντολές σου και έχοντας σταθερά τη μνήμη μας στα προστάγματά σου. Χάρισέ μας την ολονύχτια δοξολογία σου, ώστε να υμνούμε, ευλογούμε και δοξάζουμε το άξιο κάθε τιμής και μεγαλόπρεπο όνομά σου, του Πατέρα και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, τώρα και πάντοτε και στους ατελείωτους αιώνες. Αμήν.